Μία φορά και κάποτε, σε μία μακρινή πολιτεία, στη μέση του πουθενά, ζούσε και βασίλευε ο φίλος μας το υπερήφανο τέρας. Από πάπου προς πάπου, γόνος και απόγονος αριστοκρατικής οικογενείας, ένας και μοναδικός λοιπόν, ο φίλος μας το υπερήφανο τέρας, ζούσε στο φανταχτερό κάστρο του μόνος και μοναδικός. Κάθε πρωί που λέτε παιδιά, ο φίλος μας περνούσε την ώρα του μπροστά στον καθρέφτη του, μαζί με τους υπηρέτες του, διαλέγοντας ποιο κοστούμι θα φορέσει για την πρωινή του βόλτα στην όμορφη και πολύ αγαπημένη πόλη. Το πρωινό εκείνο που λέτε, μπροστά στον καθρέφτη του, προσπαθούσε να ταιριάξει το καπέλο του. Αχ, τίποτα όμως δεν του άρεσε, αφού είχε και προσωπικό ράφτη που του έραβε ο κακόμοιρος τα πάντα στο άψε σβήσε. Τελικά, κατάφεραν όλοι μαζί να ετοιμαστεί η μεγαλειότητά του και έτσι κοιτάζοντας τον καθρέφτη, καμάρωνε το καινούριο φανταχτερό του κοστούμι και τις πανέμορφες μπότες του και έλεγε «Μα είμαι υπέροχος, είμαι καταπληκτικός, κοιτάξτε με υπηρέτες, σαν και εμένα δεν υπάρχει κανένας άλλος». Και εκείνοι τον κοίταζαν όλοι μαζί με μάτια ορθάνευτα και του απαντούσαν με μια φωνή «Δεν άρχοντα όμως, είσαι ο καλύτερος, ο μοναδικότερος, ο φανταστικότερος». Και έπειτα γελούσαν κρυφά κάτω από τα μουστάκια τους. Και αφού ετοιμάστηκε λοιπόν, πήρε τη λαμπερή του άμαξα με σκοπό να κάνει μια βόλτα στην αγαπημένη του πόλη. Και καθώς πλησίαζε, πρόσεξε ότι η πόλη του ήταν γεμάτη με έμπορους, ταξιδιώτες και επισκέπτες που ερχόταν από τόπους άγνωστους και μακρινούς. Τα νέα είχαν μαθευτεί στις μακρινές πολιτείες ότι δηλαδή η πόλη αυτή έχει ιστοριστεί τόσο όμορφα από τον άρχοντά της, τον φίλο μας το υπερήφανο τέρας. Έτσι λοιπόν, πολλοί ταξίδευαν από μακριά με σκοπό να θαυμάσουν τη λαμπρότητά της και την ομορφιά της. Ανάμεσα στους επισκέπτες αυτούς είχε έρθει με τη συνοδεία της και μία αρχόντισσα από την παραδιπλανή πόλη, με σκοπό να θαυμάσει και εκείνη την ομορφιά και τη χάρη της πόλης αυτής. Επίσης, η αρχόντισσα είχε την επιθυμία να γνωρίσει τον άρχοντα που γέμιζε τους δρόμους με πολύτιμα πετράδια και χρυσάφι. Ώσπου μία στιγμή βρέθηκε μπροστά στην αρχόντισσα και μη χάνοντας καθόλου καιρό της συστήθηκε λέγοντάς της «Εγώ είμαι αυτός που ψάχνεις, αρχόντισσά μου», χαμογελώντας γοητευτικά. «Και εγώ είμαι η αρχόντισσα Ξινή και θαυμάζω τη λαμπρότητά σας, αρχοντά μου», αποκρίθηκε και εκείνη ολοχάρη. Τότε ο φίλος μας, το υπερήφανο τέρας, άπλωσε το χέρι του και ξενάγησε την αρχόντισσα Ξινή στους λαμπρούς δρόμους της πολυαγαπημένης του πόλης. Ήταν θέμα χρόνου λοιπόν τα ραβωνιάσματα, οι χαρές και οι πλούσιες δεξιώσεις. Η αρχόντισσα Ξινή απολάμβανε τα φανταχτερά φορέματα, τα περίτεχνα κοσμήματα και τα πλούσια δώρα που της χάριζε συνεχώς ο φίλος μας το υπερήφανο τέρας. Κάποια στιγμή όμως άρχισε η αρχόντισσα Ξινή να εκφράζει τις επιθυμίες της και να λέει στον άρχοντά μας «Άρχοντά μου, η δική σου πόλη είναι πιο όμορφη από τη δική μου και τα θεωρώ λίγο άδικο». «Μα τι θέλεις να πεις, καλή μου?» «Δεν καταλαβαίνω», τη ρώτησε γεμάτος απορία ο άρχοντάς μας. «Να, θα ήθελα και δική μου πόλη να έχει όμορφους δρόμους, στολισμένους με χρυσάφι και πολύτιμα πετράδια. Και να, επίσης θα ήθελα κι εγώ ένα τόσο ωραίο κάστρο σαν το δικό σου, για να μπορώ να είμαι ανταξιά σου, καλέ μου άρχοντα». Ινός, χωρίς δεύτερη σκέψη, θολωμένος από τον έρωτά του, της αποκρίθηκε «Ναι, αρχόντισσά μου, ό,τι θέλεις εσύ. Θα εκπληρώσω όλες σου τις επιθυμίες. Η κληρονομιά μου είναι πολύ μεγάλη». Έτσι λοιπόν η αρχόντισσα Ξινή, γεμάτη χαρά, άρχισε να υλοποιεί τα σχέδιά της με πάθος και διασύνη. Μα γιατί άραγε βιαζόταν τόσο πολύ η αρχόντισσα?» Και μετά πολλά και μετά λίγα, η πόλη της αρχόντισσας έγινε ακόμα πιο όμορφη από την πόλη του φίλου μας και το κάστρο της ακόμα πιο φανταχτερό, πιο μεγάλο, πιο εντυπωσιακό από του άρχοντά μας, ο οποίος συνεχώς της δώριζε όλα και περισσότερα φορέματα και κοσμήματα και της πρόσφερε και άλλα πολλά δώρα. Μα ο φίλος μας της έβινε ό,τι ζητούσε χωρίς να το σκεφτεί. Όλα αυτά τα έξοδα όμως, χωρίς περιορισμό, ήρθαν και ξεκλήριζαν την κληρονομιά του φίλου μας. Μέχρι που ένα πρωινό ο γραμματέας του τον πληροφόρησε ότι έχασε ακόμη και το κάστρο του. Συντετημένος λοιπόν ο φίλος μας το υπερήφανο τέρας μπροστά στον καθρέπτη του και κοιτάζοντας τον εαυτό του, χωρίς κοστούμια και δίχως πλούσια και φανταχτερά καπέλα, παρατηρούσε το πρόσωπό του αποσβουλωμένος.
Τότε ξαφνικά εμφανίστηκε μπροστά του η αρχόντισσα ξινή και του είπε «Μία αρχόντισσα σαν και εμένα δεν μπορεί να παραμένει αραβωνιασμένη με ένα φτωχό και άσχημο σαν και εσένα. Σε παρατάω και φεύγω». Ο φίλος μας λοιπόν ξανακοίταξε το πρόσωπό του στο καθρέφτη και είδε και εκείνος ένα φτωχό, άσχημο και τυποτένιο. Από το παράπονο του λοιπόν έβαλε τα κλάματα απαρηγόρητος. Τις επόμενες ημέρες τριγυρνούσε στους δρόμους, άγνωστος μέσα σε αγνώστους και βρωμερός πλέον, αφού δεν είχε πια όλες τις παλιές συνηθισμένες του ανέσεις. Περπατώντας λοιπόν μόνος και λυπημένος, ο φίλος μας κατέληξε σε ένα δάσος έξω από την πόλη. Εκεί έκατσε δίπλα σε ένα ποτάμι, νιώθοντας πολύ κουρασμένος και πεινασμένος. Συνεχώς σκεφτόταν ότι έπρεπε να βρει κάτι να φάει, αλλιώς αισθανόταν ότι θα πεθάνει από την πείνα του. Δεν ήξερε όμως πώς να αναζητήσει μόνος του τροφή, γιατί πάντα στη ζωή του τα έβρισκε όλα έτοιμα και τακτοποιημένα και το γεύμα του ήταν πάντα στην ώρα του, έτοιμο και σερβιρισμένο. Έτσι λοιπόν άρχισε και πάλι να κλαίει. Στο παραδιπλανό δέντρο βρισκόταν και ένας ζητιάνος, αλλά ο φίλος μας δεν τον είχε προσέξει. Ο ζητιάνος όμως τον πρόσεξε, κατάλαβε ότι ήταν πολύ πεινασμένος. Έτσι λοιπόν του είπε «Μπορείς να ψαρέψεις από αυτό το ποτάμι, είναι γεμάτο ψάρια». Ακούγοντας τον ο φίλος μας αποκρίθηκε «Τι εννοείται, τι είναι αυτό που πρέπει να κάνω? Θα σου δείξω εγώ πώς να ψαρεύεις και πώς να βγάζεις τη μέρα σου αφού ζεις έξω στους δρόμους σαν και με», απάντησε ο ζητιάνος. Οι μέρες περνούσαν και ο φίλος μας πια είχε μάθει να ψαρεύει. Λίγο καιρό μετά έφτιαξε και με κατάλημα, γνώριζε ακόμα και πώς να ανάδει φωτιά. Επίσης είχε μελετήσει και όλα τα φυτά, ήξερε ποια από αυτά τρογόταν και ποια όχι, ποια είναι θεραπευτικά και ποια είναι αρωματικά και γενικά ήξερε τη χρησιμότητα του κάθε φυτού και του κάθε καπού. Έτσι λοιπόν κατάφερε και έγινε ένας πραγματικός πολεμιστής της ζωής και γέμισε αισιοδοξία, θάρρος, δύναμη και σοφία. Μα καθώς πέρασαν κάποια χρονάκια, ο φίλος μας θέλησε να επισκεφτεί ξανά την πόλη του, ως ο καινούριος φρέσκος εαυτός του και να κάνει μια νέα αρχή. Έτσι λοιπόν αποχαιρέτησε εγκάρδια το φίλο του και ξεκίνησε για την πόλη. Στην πόλη βρήκε έναν καλό ράφτη και έγινε βοηθός του. Σιγά σιγά ο φίλος μας τα κατάφερε και εξελίχθηκε σε ένα μεγάλο ικανότητρανό ράφτη που τον εθαύμαζαν όλοι για την ικανότητά του στη ραπτική. Κυρίως όμως τον εκτιμούσαν για αυτό που ήταν, δηλαδή ένας καλοσυνάτος, ευγενικός και απλός άνθρωπος, γιατί πλέον δεν ήταν ένα υπερήφανο τέρας, αλλά ένας πάνω απ' όλα άνθρωπος, καλοσυνάτος και σωστός στη ζωή του και στη δουλειά του, και είχε φίλους διαλεχτούς, καλούς και μετρημένους. Αυτή λοιπόν ήταν η ιστορία μας και εύχομαι φίλοι μου να πιάσατε το νόημα.